Επιτάπη το έθεσαν τα προβλήματα με τα οποία βρίσκονται αντιμέτωποι οι αγρότες του Εύρου στον Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία και της Ευρωομάδας The Left στην Αλεξανδρούπολη. Τα παίρναμε, ξεκίνησε ως ένα ανταποδοτικό. Η συνάντηση έγινε στο ξενοδοχείο που ήταν προγραμματισμένη για αργότερα, η συνάντηση της 15 μελούς Επιτροπής των Ανθρώπων του Πρωτογενούς Τομέα στον Εύρο με τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης Λευτέρη Αυγενάκη. Οι αγρότες του Εύρου συζήτησαν σε ήρεμο κλίμα με τον Ευρωβουλευτή για θέματα κόστους παραγωγής, τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, το ύψος των τιμών αλλά και τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Παράλληλα, τους ζήτησαν διευκρινήσεις για τα ζητήματα που τους απασχολούν, τις πράσινες μεταρρυθμίσεις των Βρυξελών, οι οποίες έχουν, όπως λένε, επηρεάσει την κοινή αγροτική πολιτική. Σημειώνεται πως ο Ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, πραγματοποίησε πολυήμερη περιοδία στον Εύρο με επαφές και συναντήσεις με φορείς του νομού από την Ορεστιάδα μέχρι και την Αλεξανδρούπολη. Αξίζει μάλιστα να σημειωθεί πως κατά τη διάρκεια της περιοδίας του, ο Ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, Κώστας Αρβανίτης από την Ορεστιάδα, κατηγόρησε την κυβέρνηση ότι απουσίαζε από την διαπραγμάτευση της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, για την οποία, όπως είπε, το μοναδικό πλεονέκτημα που έχει σε σχέση με την προηγούμενη άθλια, όπως είπε, χαρακτηριστικά κοινή αγροτική πολιτική, είναι ότι επιτρέπει την άσκηση εθνικής στρατηγικής. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει καθόλου πολιτική για τον πρωτογενή τομέα, υποστήριξε ο Κώστας Αρβανίτης και υπογράμμισε πως δεν υπάρχει εθνικό σχέδιο δράσης, ούτε έχει συζητηθεί με τους παραγωγικούς φορείς, με αποτέλεσμα σήμερα να βρισκόμαστε σε αδιέξοδο.